Δεν είμαστε λίγοι, αλλά μπροστά στο πλήθος που είστε εσείς, τότε εμείς ως ελάχιστοι μετράμε. Εμείς, οι άγγελοι, εσείς, οι άνθρωποι. Ένας λοιπόν από τους λίγους, και εγώ κυκλοφορώ ανάμεσά σας, σπάνια συναντώ άλλους αγγέλους, άλλωστε εμείς δεν χρειαζόμαστε ένας τον άλλον. Οι άγγελοι δεν χρειάζονται συμπαράσταση, συμβουλή, προστασία. Αυτό είναι που προσφέρουν σε εσάς, συνήθως, ενώ όταν μπορούν. Γιατί δεν είμαστε παντοδύναμοι, αθάνατοι, ναι, αλλά υπάρχουν φορές που θα θυσίαζα την αθανασία μου για μια στιγμή παντοδυναμίας. Όχι, δεν έχω τη δύναμη να αλλάξω το μέλλον κάποιου από εσάς, έχω όμως τη διάθεση να σας δείξω μια άλλη προοπτική στη ζωή σας. Όμως σπάνια εσείς οι άνθρωποι ακούτε τους αγγέλους. Δικές σας είναι οι ζωές σας, σας ανήκουν, άρα καλά κάνετε και τις ζείτε με όποιον τρόπο θέλετε. Δικαίωμά σας ακόμα και να τις παταλήσετε, να τις διακόψετε, αλλά να ξέρετε το γιατί. Όχι έτσι, με μια απόφαση της στιγμής, παρόρμηση νομίζω πως είναι η πιο σωστή έκφραση. Τότε, σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις, είναι που θα ήθελα να ήμουν παντοδύναμος, αφέντης σας. Ανοησίες. Αν κάτι αγαπώ σε εσάς τους ανθρώπους είναι αυτή η άγνοιά σας. Τα χάδια μου προορίζονται να σας παρηγορούν από τις λανθασμένες σας πράξεις. Γι' αυτό υπάρχουν μισοί άγγελοι, επειδή εσείς δεν γνωρίζετε. Κυκλοφορούμε λοιπόν ανάμεσά σας. Κυκλοφορώ σήμερα εδώ, αύριο αλλού, σε πλατείες, σε αεροδρόμια, σε σταθμούς των τρένων, μέσα στα περαστικά λεωφορεία, σε νοσοκομεία. Διασχίζω τις διαβάσεις των πεζών, πεζός εγώ που θα μπορούσα να πετάξω δίπλα σε εσάς που μόνο να βαδίζετε μπορείτε. Δίπλα σας και πέρα από εσάς, στα υπνοδωμάτια, στα εστιατόρια, στα μονοπάτια των βουνών, στις παραλίες των νησιών και στις αίθουσες των θεάτρων, σε γραφεία, πίσω από τους πάγκους των καταστημάτων, δίπλα σε μαθητές, στα θρανία τους, σε παιδικές χαρές, ναι, γιατί όχι. Εκεί που δίνουν ραντεβού τα ζευγαράκια για να φιληθούν, εκεί που τυχαίνει να βρίσκονται όταν θα χωρίσουν. Συχνά φροντίζω να είμαι δίπλα στο θάνατο. Να είμαι σίγουρος πως πιστεύετε πως σε κάτι τέτοιες στιγμές πρέπει να έχετε περισσότερο ανάγκη την παρουσία μου, και εννοείται ασφαλώς τις στιγμές που κλαίτε για το θάνατο κάποιου άλλου. Αλλά κάνετε λάθος. Περισσότερο από εκείνο που παρακολουθεί το έργο του θανάτου με χρειάζεται αυτός που το υφίσταται, για τον έτοιμο θάνατο λέω. Η πρώτη και τελευταία φορά που εσείς οι άνθρωποι με βλέπετε είναι η στιγμή του θανάτου σας. Είναι μια γνώση που έχουν μόνο οι νεκροί. Αυτοί δεν μπορούν να σας τη μεταβιβάσουν και εσείς δεν μπορείτε να την αποκτήσετε όσο κρατάει η ζωή σας. Αλλά και να ξέρετε πόσες φορές είχα πιο πριν προσπαθήσει να σας τραβήξω μακριά από το μοιραίο ραντεβού, μα και τότε, όπως και πάντα, δεν με προσέχετε. Το άγγιγμα των φτερών μου σας δροσίζει και έτσι εσείς μπερδεύεστε. Αντί να προφυλαχτείτε, αφήνεστε. Ίσως με κάποιον άλλο τρόπο θα έπρεπε οι άγγελοι να επικοινωνούν με τους ανθρώπους, αλλά μια τέτοια αλλαγή δεν είναι δουλειά δική σας, μήτε και δική μας. Εσείς είστε για να ζείτε, εμείς για να σας δροσίζουμε εν τέλει.